υπόθηκαν βαριές κουβέντες. Υπόθηκαν. Υπήρξε μεγάλη ένταση μεταξύ Άρη και Τάκη. Πολύ έκπληξη για μας, νομίζω, και για όλους τους τηλεθεατές. Διότι η παραβίαση των κανόνων με την επικοινωνία που έκανε ο Άρης με τον Τάλα δεν ξεχνιέται. Δεν ξεπερνιέται. Τέλος, το βίντεο. Θα σου πω. Γιατί ο Άρης την επόμενη μέρα εδώ πέρα γύρισε και μου είπε μαγιά μου και όλα αυτά, να το ξανά έκανα για να μπορούσε να το κάνεις και εσύ. Οπότε δεν είναι μετανιωμένος βασικά. Βασικά δεν είναι μετανιωμένος. Εντάξει, Τάκη, μου λες αλήθεια και ψήφισε τον Άρη για αυτό το λόγο. Τον Άρη για αυτό το λόγο. Δεν ψήφισε τον Άρη για στρατηγικούς για θέματα επικοινωνίας που έγραψε και είναι κάτι σοβαρό για μένα. Επίσης, επειδή εγώ δεν ήθελα να το αναφέρω στο συμβούλιο, γιατί είσαι φίλος μου και ξέρεις πως σε εκτιμώ και σε σέβομαι, έχουν κάνει άπειρες κουβέντες. Ναι. Στο συμβούλιο δεν ήθελα να το αναφέρω, αλλά επειδή ακούσαμε γιατί ο Άρης έκανε αυτό, ο Άρης έκανε αυτό, σας υπενθυμίζω όλους ότι το έκανα μαζί με τον Τάλα και οι δύο τιμωρηθήκαμε γι' αυτό, γιατί ακούω μονίμως το όνομα Άρης μόνο και μονίμως με τον Άρη έχετε πρόβλημα. Ο κόσμος βλέπει. Ακριβώς. Ο κόσμος βλέπει. Ακριβώς, Άρη, οπότε μην τρομάζεις. Ο κόσμος βλέπει. Και μακάρι, εγώ να φωνάζω. Οπότε μην τρομάζεις. Εγώ τρομάζω. Είσαι ντροπή. Είσαι ντροπή. Είσαι ντροπή. Μίλαγες με τη γυναίκα σου δύο μήνες. Εμάθαινες δύο μήνες τι γίνεται έξω στην Survivor. Από εδώ και πέρα, στο υπογράφω, ότι θα είσαι μονίμως υποψήφιος. Εντάξει, ήταν μια τεράστια ανατροπή. Περίμενα να ακούσω το όνομά μου. Ο Άρης ασχολήθηκε μόνο για το παιχνίδι, βλέποντας προσωπικές συνεντεύξεις παικτών, πολλών παικτών. Ρε φίλε, δεν είναι μόνο και να χαράξει τη στρατηγική που ήθελε εκείνος, ενώ ο Τάλα, δύο λεπτά, ενώ ο Τάλα πραγματικά μίλησε, από μίλησε μόνο με τη Βανέσα να δει τι κάνει. Παιδιά, πραγματικά ο Τάκης με εξέπληξε σήμερα. Ό,τι διαφωνία και να έχουμε τον Τάκη, πραγματικά ο Τάκης σήμερα με εξέπληξε. Έμεινα. Περίμενα να ακούσω το όνομά μου και βάζει μπροστά τη δικαιοσύνη που κι εγώ είμαι μαζί με αυτή τη γραμμή. Μπορεί να το έκανα κι εγώ στη θέση του Τάκη. Βάζει τη δικαιοσύνη μπροστά πάνω από κάθε προσωπική του διαφωνία μαζί μου. Και ήταν και ακραίες διαφωνίες. Αυτό ήταν ό,τι πιο και του είπα του Τάκη. Σωστό και δίκαιο έχει κάνει ο Τάκης. Για άλλη μια φορά όμως δεν τους βγήκε το σχέδιο και η στρατηγική τους. Ο Τάκης έκανε την ανατροπή όπως την είχα κάνει και εγώ όταν είχα κερδίσει την ατομική ασυλία και ψήφισε τον Άρη. Εγώ την προηγούμενη φορά είχα ψηφίσει τον Άρη και είχα αιτιολογήσει τους λόγους διότι δεν μου άρεσε καθόλου η συμπεριφορά του. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος λειτουργεί με στρατηγική, θέλει να φτάσει στον τελικό, αλλά όχι τίμια όπως το κάνουμε οι υπόλοιποι. Τι να πω, δεν ξέρω τι άλλο να πω πια. Τα έχουν πει όλα οι παίκτες. Να σου πω κάτι με σοκαρί όμως, βέβαια. Τώρα βλέπω τον Σπύρο τον Μαρτίκα, ο οποίος λέει ότι δύο μήνες ο Άρης λέει μιλούσε στο κινητό, έβλεπε βίντεο και όλα αυτά. Και ο Τάλα μπήκε για δύο λεπτά να πάρει τηλέφωνο. Άρα δύο μήνες έβλεπε τον Άρη να μιλάει στο τηλέφωνο και δεν έλεγε τίποτα ο Σπύρος ο Μαρτίκας. Το υποθέτηκα, λέ. Τίποτα, δηλαδή δύο μήνες μιλούσε συνέχεια, έβλεπε βιντεάκια. Ισχυρίστηκε η μελλοντική του σύντροφο, η Βρυσίδα, ότι ο Άρης μιλάει δύο μήνες στην Καλύβα. Από εκεί ξεκίνησε αυτό. Βασικά οι βρώμες εκεί πέρα μέσα δεν έχουν τελειωμό, έτσι. Μα τι γίνεται. Όχι, παιδιά, από την πρώτη μέρα που μπήκε μέσα στο παιχνίδι μιλούσε ο Άρης μαζί μου. Από την πρώτη μέρα. Για να το πούμε λοιπόν, του έχει δώσει ένα κινητό στο βρακάκι του. Αυτό όμως γιατί το μάθαμε. Γιατί βγήκε και μίλησε, βγήκε μπροστά Άρης, ποιος, ο Τάκης. Μπράβο στον Τάκη. Γιατί αν δεν είχε βγει, δεν θα τα ξέραμε όλα αυτά τώρα. Έχεις δίκιο. Βέβαια, να σας θυμίσω ότι έχουμε δει άπειρα stories από πρώην παίκτες που μπήκανε και βγήκανε, οι οποίοι αναφέρουν ότι τα κινητά ήταν πάρα πολλά. Απλά το αναφέρω. Και τα μοιραζόντουσαν. Γιατί το λένε αυτοί, δεν το λέω εγώ. Τα μοιραζόντουσαν επίσης. Αλλά να το πούμε και αυτό. Φτάσαμε στο σημείο να συζητάμε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος πιάστηκε να προσπαθεί να επικοινωνήσει μία φορά, να φτάσουμε στο σημείο να συζητάμε ότι έχει μονίμως επαφή. Το συζητάμε γιατί προφανώς από το υλικό που βλέπουμε, πολύ μάλλον επικοινωνούσαν μες στο παιχνίδι. Και δεν ξέρουμε και για πόσο καιρό, πώς και τι, γιατί βλέπουμε ότι ο ένας συγκαλύπτει κάποια πράγματα από τους άλλους.